Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στο νέο μας Geo Podcast. Έχουμε χάσει τις μέρες και έχουμε χάσει και το μέτρη μας σε ό,τι αφορά το ποιο Geo Podcast είναι από την καραντίνα. Εν πάση περιπτώσει όμως, σας καλωσορίζουμε και ευχόμαστε να είστε καλά. Καλό μήνα σας ευχόμαστε και καλή Πρωτομαγιά. Και με αυτά χαιρετώ και τον Γιάννη που βρίσκεται και εκείνο στη δική του καραντίνα. Γιάννη, σε χαιρετώ. Γεια σου Ζήνωνα, καλό μήνα στους φίλους αναγνώστες και ακροατές του Geopolitical Cyprus. Σήμερα θα πάμε έτσι σε μια συζήτηση λίγο πιο φιλοσοφικής φύσεως, ναι. Μιας και αφορμή αυτού του επεισοδίου είναι το διεθνές σύστημα με όρους διεθνών σχέσεων, της θεωρίας των διεθνών σχέσεων και με αφορμή φυσικά όλες αυτές τις αλλαγές που θα επιφέρει στο παγκόσμιο διεθνές σύστημα η κρίση του κορονοϊού, αυτή η πανδημία την οποία βιώνουμε. Και σε κάθε περίπτωση, αυτό που θέλουμε να εξετάσουμε κυρίως είναι σε ποιο βαθμό στο υπάρχον σύστημα διεθνών, το πώς δουλεύει ο κόσμος, να το πούμε έτσι, το πώς είναι το διεθνές σύστημα, από τι αποτελείται και πώς δουλεύει στην πράξη και πώς προσπαθούμε εμείς ως διεθνολόγοι να το ερμηνεύσουμε, τι αλλαγές επιφέρει αυτός ο κορονοϊός. Υπάρχει ήδη μια συζήτηση η οποία δειλά έχει ξεκινήσει και σε ακαδημαϊκό και άλλο επίπεδο και βλέπουμε ότι υπάρχει πολύ ενδιαφέρουσες προσεγγίσεις και ερωτήματα που τίθενται. Ακριβώς και όχι μόνο αυτό, αλλά και σε πολιτικό επίπεδο να πούμε ότι διάφοροι αξιωματούχοι καλούνται, αν θέλεις, να είτε να δικαιολογήσουν κάποιες κινήσεις τους, είτε να χρησιμοποιήσουν την κρίση η οποία λαμβάνει η χώρα για να ερμηνεύσουν κάποιες καταστάσεις οι οποίες λαμβάνουν χώρα γύρω μας, εντός ή εκτός των κρατών τους, και να προσπαθήσουν και ήδη να δώσουν κάποιες εξηγήσεις ή ερμηνείες για το τι είναι αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον κόσμο, παρόλο που φαίνεται να υπάρχουν συγκρουόμενες απόψεις για το πού κινείται, προς τα που κινείται ο κόσμος και τι αλλαγές είναι αυτές που θα επιφέρει ο κορονοϊός. Υπάρχει η άποψη, Γιάννη, μία από τις απόψεις, ότι αυτή η πανδημία θα αλλάξει εντελώς τη δομή του διεθνούς συστήματος. Υπάρχει η άποψη ότι απλώς θα επιταχύνει ήδη υπάρχουσες δυναμικές του διεθνούς συστήματος. Και θα τις έβαζα περιληπτικά σε αυτές τις δύο τις απόψεις, παρόλο που υπάρχουν και άλλες επιμέρους. Αλλά να τα πάρουμε τα πράγματα λίγο από την αρχή και θα ήθελα έτσι να ξεκινήσω με τη δική σου την προσέγγιση στα πράγματα και να δούμε πώς μπορούμε να αναγνώσουμε καλύτερα τις εξελίξεις. Εγώ ξέρεις ότι χρησιμοποιώ μια λίγο πιο ιστορική προσέγγιση όσον αφορά το διεθνές σύστημα. Και έτσι όπως γνωρίσαμε τις κοσμοϊστορικές αλλαγές που επισυνέβησαν σε αυτό. Θεωρώ συνεπώς ότι υπάρχουν κάποια milestones, κάποια έτσι σημεία καμπής όπου το διεθνές σύστημα άλλαξε ιστορικά όπως το γνωρίσαμε. Ενδεικτικά θα αναφέρω, μπορώ να πάω από πολύ πριν τον 20ο αιώνα, από την περίοδο του 30ετούς πολέμου, την περίοδο της Γαλλικής Επανάστασης, αργότερα, αν θέλεις, και στον 20ο αιώνα οι δύο παγκόσμιοι πόλεμοι και το πώς φτάσαμε ουσιαστικά με τα πολεμικά μετά το πέρας του Δευτέρου Παγκοσμίου και το 1945 σε αυτό που αποτέλεσε, σε αυτή τη χρονική περίοδο που αποτέλεσε και τη μεγαλύτερη, αν θέλεις, περίοδο ανάπτυξης και άνθησης του γνωστικού αντικειμένου των διεθνών σχέσεων που είναι ο ψυχρός πόλεμος. Ο ψυχρός πόλεμος τελείωσε κάποια στιγμή, μπήκαμε σε ένα εντελώς διαφορετικό με όρους διεθνούς ισχύως διεθνές σύστημα. Φτάσαμε σε γεγονότα όπως ήταν η 11η Σεπτεμβρίου φυσικά που άλλαξε πάρα πολλά δεδομένα, κάποιες άλλες οικονομικές κρίσεις που είδαμε μετά από αυτό, είδαμε και δυναμικές επεμβάσεις. Bottom line, έτσι για να μην κουράζουμε και τον κόσμο με περιττές θεωρητικές φιωριτούρες, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που για πρώτη φορά η ανθρωπότητα αντιμετωπίζει μια κρίση πανδημίας με έναν ιό που δεν το γνωρίζουμε πολύ καλά, η οποία είναι άνευ προηγουμένου όσον αφορά τουλάχιστον τα δεδομένα αριθμητικά και ποιοτικά που επιφέρει αυτός ο ιός και σε επιμέρους κομμάτια της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Όλη αυτή η
αποστασιοποίηση, το γεγονός ότι φέρνει μαζί του και μία άλλη κρίση που είναι η κρίση της ζήτησης, ότι πλέον σε ένα παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον δεν πετάνε τα αεροπλάνα, να το πω έτσι όσο πιο απλά γίνεται. Και με αφορμή αυτό το ερώτημα, δεδομένου ότι ως διεθνολόγοι η πλειοψηφία των θεωρητικών των διεθνών σχέσεων σε εκείνο το ποιοτικό χαρακτηριστικό στο οποίο επικεντρώνονται είναι η άναρχη φύση του διεθνού συστήματος και πάνω σε αυτό στοιχειοθετήθηκαν στον 20ο αιώνα και οι επιμέρους θεωρίες του ρεαλισμού με όλα τα παρακλάδια των σχολών σκέψεως. Υπάρχει εδώ πέρα ένα ερώτημα. Τι συμβαίνει με τη φύση του διεθνού συστήματος όσον αφορά αυτή την άναρχη δομή του? Τι αλλαγές επιφέρει επί τούτου ο κορονοϊός? Πολύ σωστά. Τα δύο ερωτήματα ουσιαστικά που θα συμπίκνωναν όλη αυτή τη συζήτηση, Γιάννη, είναι ίσως τι είναι οι αλλαγές που επισυμβαίνουν και πότε θα επισυμβούν. Διότι άρα έχουμε ένα ερώτημα περιεχομένου και ένα ερώτημα χρονισμού. Και πολλοί είναι αυτοί που μιλούν για αλλαγές που είναι και άμεσες στο διεθνές σύστημα. Άρα πρέπει να το δούμε και αυτό, και η ιστορική σου αναδρομή νομίζω μας βοηθά. Αλλά σε ό,τι έχει να κάνει με τη δομή του διεθνούς συστήματος, για να κάνουμε την κλασική πλέον αναδρομή σε ό,τι αφορά τις διεθνείς σχέσεις και να μην πάμε πολύ πίσω για να δούμε και το διεθνές σύστημα στα τέλη του 19ου και αρχές του 20ου, και να πάμε από την αρχή του ψυχρού πολέμου και να δούμε την ανάδυση του διπολισμού όπως το γνωρίσαμε, με τη Σοβιετική Ένωση από τη μία πλευρά και τις Ηνωμένες Πολιτείες, το ΝΑΤΟ από την άλλη. Και πώς αυτό το διπολικό σύστημα κατέρευσε ουσιαστικά όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ, ο δυτικός κόσμος αν θέλει, το δυτικό σύστημα αναδύεται ως το νικητήριο σύστημα, ιδεολογικο-πολιτικό σύστημα του ψυχρού πολέμου και επικρατεί τη δεκαετία του 90 και εντεύθεν με τις Ηνωμένες Πολιτείες να προκύπτουν ως ο μοναδικός πόλος υπερδύναμης στο διεθνές σύστημα. Και έχουμε 10 με 15 χρόνια, και θα εξηγήσω γιατί 10 με 15 χρόνια, έτσι, μιας μονοπολισμού, της λεγόμενης μονοπολικής στιγμής, όπως την ονόμασε ο Κάουφμερ, ένας γνωστός ρεπουμπλικανός αναλυτής, ο οποίος πέθανε πρόσφατα, η οποία σηματοδοτήθηκε από μια εξωτερική πολιτική μονομέρεια των Ηνωμένων Πολιτείων, όπως την έχουμε δει στα Βαλκάνια και αργότερα όπως την έχουμε δει και στο Ιράκ το 2003. Αυτό όμως σηματοδότησε ταυτόχρονα και αν θέλεις την ύβρη στην εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτείων, με την υπερεπέκταση, την υπερεξάπλωση, αν θέλεις, που αυτόν επέφερε αργότερα και το κόστος που επέφερε αργότερα στην οικονομία και στις επιχειρήσεις των Ηνωμένων Πολιτείων μέχρι και το τέλος της δεκαετίας του 2010. Από τα μέσα της δεκαετίας του 2000, οι Ηνωμένες Πολιτείες ξεκινούν να προσπαθούν να μαζέψουν αυτόν που έχουν αρχίσει στη Μέση Ανατολή και ουσιαστικά προσπαθούν να το ολοκληρώσουν με την απόσυρσή τους από το Ιράκ το 2011. Γιάννη, όπως γνωρίζεις πολύ καλά. Τώρα, από εκείνη τη φάση, τα τέλη της δεκαετίας του 2000, ξεκινά μια έντονη συζήτηση για το κατά πόσον έχουμε την ανάδυση ενός νέου κόσμου, μια μετααμερικανική περίοδο στο διεθνές σύστημα, όπου η ισχύ των ΗΠΑ είναι σε παρακμή και ταυτόχρονα πολλές άλλες μεγάλες δυνάμεις αναδύονται, δημιουργώντας έτσι μια σχετικιστική δυναμική στο διεθνές σύστημα, όπου αλλάζει τις ισορροπίες ισχύως και επιτρέπει σε νέες δυνάμεις να προβάλλουν την ισχύ τους, να επιδιώξουν τις δικές τους ατζέντες, με τις Ηνωμένες Πολιτείες να μην είναι σε θέση τόσο πολύ να έχουν αυτόν τον μονομερή ρόλο που είχαν στο παρελθόν και να παίζουν, για να το θέσω έτσι λαϊκιστικά, αν θέλεις λαϊκά μάλλον, των αστυνομικών του διεθνούς συστήματος. Και αυτό να αποτυπώνεται, για να δείξω και το βιβλίο των γνωστών που αποτύπωσε αυτή τη δυναμική, από τον Φαρίτ Ζακχαράια, στο βιβλίο του «Ο μεταμερικανικός κόσμος και η ανάδυση των υπολείπων», «The Rise of the Rest». Και μιλά για την Κίνα, την Ινδία, τη Ρωσία και άλλες επιμέρους δυνάμεις, όπως είναι το Ιράν, η Νότιος Αφρική, η Βραζιλία και ούτω καθεξής. Οπότε, αυτό έρχεται να ενισχυθεί μετά το 2010 και είναι μια δυναμική που παραμένει και λέμε ότι είναι το διεθνές σύστημα ακόμα σε μια περίοδο μετάβασης προς έναν πολυπολικό κόσμο,
τον οποίο όμως ακόμα δεν είμαστε σίγουροι αν θα φτάσει ποτέ. Δηλαδή, μπορεί ποτέ να μην φτάσει το σύστημα σε έναν πολυπολισμό, όπου όλοι οι πόλοι θα έχουν περίπου την ίδια ισχύ. Βρισκόμαστε σε μια αβεβαιότητα αυτή τη στιγμή και σίγουρα αυτό που κάνει η πανδημία είναι να επιταχύνει αυτές τις δυναμικές, με την Κίνα ως ένας από αυτούς τους πόλους των υπολείπων να βρίσκει χώρο και πεδίο μέσα σε αυτήν την κρίση, να προβάλλει και να προωθήσει τη δική της ατζέντα εις βάρος, αν θέλει, της επιρροής που είχαν οι Ηνωμένες Πολιτείες στο διεθνές σύστημα και να προσπαθήσει να κλέψει από τα κενά ισχύως που έχουν δημιουργηθεί στο διεθνές σύστημα. Και το ίδιο συμβαίνει με μικρότερα κράτη, όπως έχουμε δει την Τουρκία, για παράδειγμα, η οποία στην απουσία άλλων δυνάμεων από την περιοχή, για παράδειγμα της Ανατολικής Μεσογείου και της Μέσης Ανατολής, έστειλε ένα πολύ απλό παράδειγμα, το Γιαβούς, να κάνει τη γεώτρηση στην απουσία των άλλων εταιριών ή στέλνει βοήθεια προσπαθώντας να ενισχύσει την ήπια της ισχύς σε χώρες των Βαλκανίων ή του Καυκάσου ή οπουδήποτε αλλού ως υποστήριξη στην πανδημία και ούτω καθεξής. Οπότε αυτή είναι μια διαδικασία και θα πρέπει να δούμε πώς αυτή η πανδημία τελικά θα ενισχύσει αυτές τις δυναμικές και ακόμα μιλάμε, Γιάννη, μόνο για το διεθνές σύστημα. Θα σταματήσω εδώ για να δω το τι έχεις να πεις και μετά μπορούμε να πάμε και στο εσωτερικό μέτωπο για να δούμε τι συμβαίνει μέσα στο κράτος, διότι και εκεί αλλάζουν τα πράγματα. Συμφωνώ σε πολύ μεγάλο βαθμό με όσα προανέφερες, Ζήνωνα, και ακριβώς επειδή η γεωγραφική, αν θέλεις, προέλευση του κορονοϊού, και δεν το λέω με κάποια πολιτική χρειά αυτό, ξεκίνησε από την επαρχία της Κίνας, η οποία ίδια η Κίνα πλήγηκε από αυτόν τον ιό σε εκείνη τη συγκεκριμένη επαρχία. Ωστόσο, έδειξε και απέδειξε ότι κατάφερε να την ξεπεράσει σε ένα μεγαλύτερο βαθμό. Mm-hmm. Και αυτός ακριβώς ο ίδιος ο κορονοϊός στάθηκε μια χρυσή, αν θέλεις, με όρους γεωπολιτικής ισχύως, ευκαιρία, προκειμένου η Κίνα να αποστείλει ένα μήνυμα με όρους διεθνού συστήματος ισχύως προς όλα τα υπόλοιπα κράτη και ακριβώς να επιταχύνει αυτή τη συζήτηση για το πώς θα είναι μελλοντικά αυτό το διεθνές σύστημα όσον αφορά την πολυμέρεια και την ύπαρξη περαιτέρω πόλων ισχύως. Εκείνο που μένει να δούμε, Ζήνωνα, είναι το πώς θα καταλήξει ο κορονοϊός. Δηλαδή δεν μπορούμε να αποτιμήσουμε με όρους διεθνών σχέσεων το διεθνές σύστημα του εγγύς μέλλοντος, αν δεν δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η πανδημία του κορονοϊού. Δηλαδή τι θα σημαίνει για την ίδια την ασθένεια, γιατί πρέπει να υπενθυμίσουμε στον κόσμο ότι και τη δεκαετία του 80 που εμφανίστηκε ο ιός του HIV και υπήρξε αυτό το HIV pandemic, πάλι υπήρξε η ίδια συζήτηση τη δεκαετία του 80 αν ουσιαστικά θα υπάρξει κάποια αλλαγή, γιατί υπήρχε ακόμη ψυχρός πόλεμος στις αρχές της δεκαετίας του 80 και πολλές στα πλαίσια του ψυχρού πολέμου κατακαιρματισμένες πολεμικές συγκρούσεις. Οπότε μένει να δούμε και να μην βιαστούμε, δηλαδή να μην μπούμε στη λογική ενός επιστημολογικού ή μεθοδολογικού λάθους, να χαρακτηρίσουμε το τι θα είναι το διεθνές σύστημα. Γιατί βλέπουμε, αυτό το είδαμε πάρα πολύ και με την παγκοσμιοποίηση, με όλη αυτή τη συζήτηση για το τέλος της ιστορίας, τη σύγκρουση των πολιτισμών, πράγματα τα οποία τη δεκαετία του 90, λόγω της κοσμοϊστορικής αλλαγής, της κατάρρευσης του διπολικού συστήματος και του ψυχρού πολέμου, όλοι βγήκαν να πούνε μια θεωρία που η εξέλιξη των πραγμάτων και η ίδια η ιστορία και η ίδια η συνέχεια κατέριψε πανηγυρικά. Θεωρώ ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό που μένει να δούμε είναι πώς θα είναι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του διεθνού συστήματος και δει οι μεγάλες δυνάμεις μετά το τέλος της πανδημίας. Δεδομένου ότι έχουμε και κάποια γεγονότα, έτσι, έχουμε αμερικανικές εκλογές που έρχονται. Πριν την κρίση της πανδημίας του κορονοϊού είχαμε αυτό τον έντονο εμπορικό πόλεμο μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Κίνας, με τον παράγοντα Τραμπ φυσικά να αλλάζει κάποια δεδομένα όσον αφορά την αμερικανική εξωτερική πολιτική, και βλέπουμε ότι ο ιός πλήττει πάρα πολύ και τις οικονομίες χωρών όπως είναι το Ιράν, όπως είναι η Ρωσία, όπως είναι η Τουρκία, δηλαδή χώρες οι οποίες αναδύθηκαν ουσιαστικά μετά την κατάρρευση αυτού του διπολικού συστήματος. Mm-hmm. Πρέπει όμως να δούμε και στο επίπεδο, όπως πολύ σωστά έδωσε την πάσα και θα σου την επιστρέψω αμέσως, του κράτους, ακριβώς γιατί δεν πρέπει αυτός
ο ιός και η διαχείριση της κρίσης της πανδημίας για τα επιμέρους κράτη να αποτελέσει, αν θέλεις, και μια πανάκια, ένα άλοθη, ας πούμε, ένα πέπλο πίσω από το οποίο ουσιαστικά θα κρυφτούν οι διαμορφωτές και εκτελεστές της εξωτερικής πολιτικής των κρατών. Δηλαδή, μπορεί ο κορονοϊός όντως να αλλάζει πράγματα, αλλά ο τρόπος με τον οποίο το διεθνές σύστημα λειτουργεί είναι πιο παραδοσιακός. Και δεν το λέω έτσι με σκοπιά, ας πούμε, συντηρητική, αλλά όταν πρέπει να διαμορφώσεις και να εφαρμόσεις κάποιες πολιτικές επιλογές που συναποτελούν την εξωτερική σου πολιτική, που προσπαθείς ουσιαστικά να εφαρμόσεις τους στρατηγικούς στόχους που έχεις θέσει και να διασφαλίσεις τα συμφέροντά σου, δεν νομίζω ότι ο κορονοϊός το επηρεάζει ακόμη σε έναν καταλυτικό βαθμό. Θα πω ένα βήμα πίσω πριν επιστρέψουμε στο έθνος κράτος για να πω ότι ακριβώς πάνω σε αυτό που έλεγες, Γιάννη, σε σχέση με το πότε λαμβάνουν χώρα αυτές οι αλλαγές στο διεθνές σύστημα και το ότι πρέπει να περιμένουμε την έκβαση της πανδημίας, ότι ο ίδιος ο ψυχρός πόλεμος δεν τελείωσε το 89, αν θέλεις. Ξεκίνησε από πριν. Δηλαδή ήταν μια διαδικασία που ναι, μεν αποτυπώθηκε εκείνα τα δύο χρόνια, το 89 μέχρι το 91, αν θέλεις, αλλά ήταν μια διαδικασία που σε διάφορα επίπεδα είχε ξεκινήσει από προηγουμένως εντός της Σοβιετικής Ένωσης. Και με τον ίδιο τρόπο η μετάβαση της αμερικανικής δύναμης λόγω της εξωτερικής πολιτικής που ακολούθησε ξεκίνησε από πολύ πιο πριν να ξεκινήσουμε να μιλάμε για ένα διεθνές σύστημα που είναι σε μετάβαση προς τον πολυπολισμό και πέρασε από διάφορα στάδια και τον πόλεμο στο Αφγανιστάν και τον πόλεμο στο Ιράκ και το τι συνέβηκε μέσα σε αυτούς τους πολέμους και την οικονομική κρίση του 7 και του 8 και την απόσυρση από το Ιράκ μεταξύ 9 και 11 και το πώς το Ιράν κατάφερε να παρισφρήσει μέσα στο Ιράκ και να δορυφοριοποιήσει την κυβέρνηση της Βαγδάδης και ούτω καθεξής και αργότερα τις αραβικές εξεγέρσεις κτλ. Οπότε είναι πολύ απλοϊκό να λέμε ότι επειδή ξαφνικά ένα μικρό ιστορικό γεγονός παρά τη σημασία και την τραγικότητα του, αν θέλεις, σε ό,τι αφορά τα θύματα και τα κρούσματα, έλαβε χώρα σε διάρκεια 6 μηνών ή ενός ή 2 χρόνων, θα αλλάξει ξαφνικά σε μία νύχτα ή σε 2 χρόνια το διεθνές σύστημα και θα φέρει τα πάνω κάτω. Παρ' όλα αυτά, έχει το ρόλο, όπως είπαμε πριν, της επιτάχυνσης ή της αλλαγής σε κάποιο βάθος χρόνου. Και από εκεί και πέρα, υπάρχουν, Γιάννη, όπως ανέφερες και εσύ προηγουμένως, και κάποιες δυναμικές εντός των κρατών που προϋπήρχαν. Διότι με τον ίδιο τρόπο που προϋπήρχαν κάποιες δυναμικές στο διεθνές σύστημα, προϋπήρχαν και κάποιες δυναμικές εντός των κρατών που είχαν σε μεγάλο βαθμό να κάνουν και με την απογοήτευση των πολιτών, με την πολιτική αφενός, αλλά και με τις επιπτώσεις της οικονομικής κρίσης που ήταν πολύ επίπεδες και σε επίπεδο διαβίωσης και σε επίπεδο πολιτικής κουλτούρας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τις στάσεις που δημιουργήθηκαν, αυτές ήταν και μετά τον ψυχρό πόλεμο και αργότερα, τις στάσεις της αποπανκοσμιοποίησης. Διότι όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, η πανκοσμιοποίηση εκτός από τις στάσεις της διασυνδεσιμότητας που έφερε μαζί της, έφερε και πολλές στάσεις αντίδρασης, δηλαδή μια εσωστρέφεια σε ό,τι αφορά τις εθνικές ταυτότητες και άλλες θρησκευτικές ή κοινοτικές ταυτότητες. Οπότε αυτές οι τάσεις σιγά σιγά ενισχύθηκαν και τις είδαμε αργότερα μέσα στην τρέχουσα ή μάλλον την δεκαετία που μόλις μας πέρασε να ενισχύονται. Και είδαμε τον εθνικισμό, είδαμε τον λαϊκισμό να είναι σε έξαρση, είδαμε τα έθνη κράτη να έχουν περισσότερη μεσοστρέφεια, είδαμε τάσεις όπως τον Brexit, είδαμε τα δημοψηφίσματα στην Ισπανία και στη Σκωτία, είδαμε την Ευρώπη να βρίσκεται σε μια βαθιά κρίση σε σχέση με αυτόν τον intergovernmentalism και την ομοσπονδιοποίηση να είναι στο απόγειο, αν θέλεις, αυτής της συζήτησης και τη συζήτηση για τα ευρωομόλογα να είναι ακόμα πιο έντονη. Οπότε αυτές οι τάσεις αντικατοπτρίζουν το τι συμβαίνει και μέσα στο έθνος κράτος. Και έχουμε πολλά βιβλία να μιλούν για την επιστροφή του αυταρχισμού. Και αυτόν τον αυταρχισμό πλέον δεν το βλέπουμε μόνο σε χώρες του λεγόμενου τρίτου κόσμου. Αυτόν τον αυταρχισμό το βλέπουμε με τη μορφή
του λαϊκισμού ή ενός υβριδικού αυταρχισμού, όπως το ονομάζεται σε κάποια βιβλιογραφία, ακόμα και σε κράτη του δυτικού κόσμου. Και ένα παράδειγμα που συχνά δίνεται είναι του κύριου Τραμπ. Δηλαδή ηγετών οι οποίοι λειτουργούν με έναν πολύ προσωποπαγή τρόπο. Οπότε αυτές οι τάσεις με τον κορονοϊό τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι τα κράτη εξ ανάγκης εφαρμόζουν κάποια καθεστώτα εκτάκτου ανάγκης για να υποτίθεται να περιορίσουν, όχι υποτίθεται, αλλά πράγματι να περιορίσουν τον ιό, την μετάδοση του ιού, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις αυτά τα καθεστώτα εκτάκτου ανάγκης, τα οποία ειδήσου εμπαρόδο περιορίζουν τις ελευθερίες του κόσμου, εξυπηρετούν κάποια πολιτικά συμφέροντα. Και αυτό το είδαμε σε παραδοσιακές περιπτώσεις, όπως είναι η περίπτωση του Ερντογάν, που είναι και πάρα πολύ κοντά μας και τη γνωρίζουμε και πάρα πολύ καλά. Και χρησιμοποιούνται αυτά τα καθεστώτα εκτάκτου ανάγκης για να χρησιμοποιώντας τον περιορισμό των ελευθεριών για να επιβάλλουν πολιτικές και ιδεολογικές πτυχές των κυβερνήσεων, οι οποίες εξυπηρετούν συμφέροντα των εκάστοτε κυβερνήσεων. Οπότε το είδαμε και εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς. Είχαμε το παράδειγμα του Βίκτορ Ορμπάν, την Ουγγαρία, που ουσιαστικά κατάργησε τον κοινοβουλευτισμό. Μιλάμε για πολύ χώρα πλήρες κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με το ερώτημα εδώ για το κράτος είναι ότι πολύ εύκολα μπορεί κάποιος να επισέλθει σε μια κατάσταση και να εφαρμόσει μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, ακόμη και για σκοπούς δημόσιας υγείας. Δεν είναι όμως ίδια εύκολη η διαδικασία μετάβασης σε μια κατάσταση ομαλότητας. Και εδώ βλέπουμε ότι ο κορονοϊός, ακριβώς επειδή αυτό που λένε οι αναλυτές της ιατρικής επιστήμης και οι ιολόγοι, ότι μπορεί να επανέλθει ουσιαστικά εποχικά, μπορούμε να δούμε αυτή την κατάσταση του forth and back, μπρος πίσω, σε μια κατάσταση αυταρχισμού. Οπότε είναι λίγο δίκοπο μαχαίρι και κάτι που έχουμε ξανασυζητήσει μεταξύ μας, Γιάννη, είναι ότι ακόμα αυτά τα μέτρα, παρότι είναι αναγκαία, δεν έχει ακόμα κριθεί, αξιολογηθεί, αν θέλεις, σε επίσημο επίπεδο, η νομιμότητά τους και η συνταγματικότητά τους σε πολλές περιπτώσεις. Και κατά πόσον αυτή σε εισαγωγικά η μη μονιμότητά τους στον έναν ή στον άλλο βαθμό θα περιορίσει σε θεμητά ή αθέμητα επίπεδα τις ελευθερίες των πολιτών και κατά πόσον αυτόν καταπατάει όχι τα ανθρώπινα δικαιώματα των πολιτών στα διάφορα κράτη, τα ευρωπαϊκά ή μη ευρωπαϊκά. Και αυτό είναι κάτι που και πάλι θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε ανάλογα με την έκφαση, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, της πανδημίας. Ένα άλλο ερώτημα που θέλω να πάω έτσι κλείνοντας και αυτό το podcast σιγά σιγά για να τελειώσουμε με ένα καταληκτικό σχόλιο είναι σε σχέση με κάτι το οποίο μας απασχολεί πάρα πολύ συχνά στην Κύπρο και αναφέρομαι στην Κυπριακή Δημοκρατία και λόγω του προβλήματος του Κυπριακού όσον αφορά τα όρια και την αντοχή του διεθνούς δικαίου, των κανόνων του διεθνούς δικαίου και πώς η κρίση αυτή του κορονοϊού ουσιαστικά επηρεάζει την προσέγγιση τόσο σε επίπεδο διεθνού συστήματος όσο και σε επίπεδο κρατών όσον αφορά τις αρχές του διεθνούς δικαίου. Και μην ξεχνούμε ότι το διεθνές δίκαιο είναι κάτι το οποίο έτσι υπησέρχεται πάρα πολύ στις διεθνείς σχέσεις μετά το τέλος του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, μετά την ίδρυση και λειτουργία του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και του Συμβουλίου Ασφαλείας, τα οποία έτσι και η προσέγγιση μας εδώ στην Κύπρο πάντα όταν αναφερόμαστε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και στο Συμβούλιο Ασφαλείας, είτε μέσω των ψηφισμάτων για το Κυπριακό του Συμβουλίου Ασφαλείας, είτε μέσω της διαδικασίας του Κυπριακού, η οποία γίνεται κάτω από τη σκέπη αυτού του διεθνούς οργανισμού, μας επηρεάζει και μας αφορά. Είναι το πρώτο πράγμα που σκεφτόμαστε εδώ στην Κύπρο. Επηρεάζει συνεπώς ο κορονοϊός την έννοια φιλοσοφικά, πολιτικά και πρακτικά του διεθνούς δικαίου? Νομίζω πως δεν επηρεάζει ακριβώς την έννοια του διεθνούς δικαίου. Το διεθνές δίκαιο παραμένει διεθνές δίκαιο. Αυτό που επηρέαζε, θα έλεγα, Γιάννη, ανέκαθεν το διεθνές δίκαιο είναι οι πολιτικές δυναμικές και οι ισορροπίες, αν θέλεις, ισχύως. Είναι από εκεί που πήγαζε πάντα η αποτύπωση και η διαμόρφωση και η ερμηνεία
του δικαίου, του όποιου δικαίου. Η πανδημία δεν επιτρέπει σε κάποιον να αλλάξει την ερμηνεία, από μόνη της η πανδημία. Δεν επιτρέπει σε κάποιον να αλλάξει την αποτύπωση ή την ερμηνεία του διεθνούς δικαίου. Δεν ξέρω βέβαια αν έχεις κάτι άλλο υπόψη. Όχι, απλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι όποιος εργαλειοποιούσε εξαιτίας της ισχύως το διεθνές δίκαιο, το έκανε και πρώτου του κορονοϊού, θα το κάνει και κατά τη διάρκεια του κορονοϊού και πολύ πιθανό να το πράττει και μετά το πέρας αυτής της πανδημίας, ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Γιατί και η ασθένεια αυτή μπορεί να η αθή να γιατρευτεί, να βρεθεί η αντιμετώπιση της και να μην μας ξαναπασχολήσει σε 2, 5, 6 χρόνια ή σε λίγους μήνες. Οπότε ακριβώς. Το λέω σε κάθε περίπτωση γιατί υπάρχει αυτή η τάση στην Κύπρο να ερμηνεύουμε τα πάντα μέσα από αυτό, ξέρεις, το μικρό επίπεδο του Κυπριακού και ουσιαστικά να περιμένουμε ότι κάτι θα αλλάξει τόσο γρήγορα, ενώ έχουμε πολύ δρόμο ακόμη να πάμε όσον αφορά τον ίδιο τον ιό. Σίγουρα δεν μπορούμε να πούμε ότι λόγω πανδημίας ή μάλλον μέσα από το φακόν της πανδημίας να ερμηνεύσουμε κινήσεις οι οποίες έχουν κατά τα άλλα μία συνέχεια. Διότι αυτό ονομάζεται ακαδημαϊκά, επιστημονικά, ρετουξιονισμός, δηλαδή reductionism. Δηλαδή παίρνεις κάτι και μέσα ένα μικρό, μία μικρή μεταβλητή την απομονώνεις από όλα τα υπόλοιπα και μέσα από αυτήν ερμηνεύεις ένα φαινόμενο. Είναι πολύ προβληματικό και στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν ισχύει κιόλας, δεν έχει κάποια βάση. Ωραία. Οπότε νομίζω καλύψαμε αρκετές πτυχές όσον αφορά τον κορονοϊό και το διεθνές σύστημα, έτσι περισσότερο από τη σκοπιά της φιλοσοφίας των διεθνών σχέσεων. Δεν μπήκαμε τόσο βαθύτερα σε έννοια, σε θεωρητικούς όρους όπως ρεαλισμός, κλασικός ρεαλισμός, νεορεαλισμός, προκειμένου να μην μπερδέψουμε και τον κόσμο, έτσι να το κάνουμε πιο προσιτό προς τον κάθε έναν που μας παρακολουθεί ή μας διαβάζει. Ακόμα και έτσι ελπίζω να μην πολυλογήσαμε και να μην κουράσαμε. Σε κάθε περίπτωση σας ευχαριστούμε φίλες και φίλοι που είσαστε μαζί μας. Αν υπάρχουν ιδέες βεβαίως και ερωτήσεις, είστε ελεύθεροι να επικοινωνήσετε μαζί μας. Τα social media και τα μέσα στα οποία μπορείτε να επικοινωνείτε και να μας παρακολουθείτε μπορεί να τα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστούμε. Μείνετε συντονισμένοι διότι την επόμενη εβδομάδα κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε συζήτηση με φιλοξενούμενον για τα τεκτενόμενα γύρω από την Τουρκία και την τουρκοκυπριακή κοινότητα. Οπότε σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά, να μείνετε δυνατοί. Να στείλουμε και ένα μήνυμα Ζήνωνα να πούμε ότι από τη Δευτέρα, 4 Μαΐου και το ορόσημο της 21 Μαΐου χαλαρώνουν τα μέτρα όσον αφορά τη διακίνηση των πολιτών. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει ο κόσμος να επισέλθει ξανά στο σφάλμα της σύνθεσης. Πρέπει να αποκτήσουμε εκείνη την κουλτούρα μέχρι να περάσει όλο αυτό, να μην μπλακώσουμε όλοι πάνω όταν θα ανοίξουν τα καφέ ο ένας πάνω στον άλλον, να πλένουμε τα χέρια μας, ναι, να μην κάνουμε αυτά που κάναμε προ-κορονοϊού. Θέλει ακόμη λίγο ψυχραιμία για να περάσει και αυτό και να αλλάξει μελλοντικά και το διεθνές σύστημα, να έχουμε και εμείς να λέμε. Και να μην επιστρέψουμε στα πρώτων μέτρων με τα πολλά κρούσματα και τα προβλήματα. Οπότε σας χαιρετούμε, να είστε καλά. Γεια σας.